Από κόσκινο περνάει πλέον μία τράπεζα τον δανειολήπτη προκειμένου να του χορηγήσει δάνειο. Σύμφωνα με τον γνωστό δικηγόρο των Σερών, Φώτη Βαγενά, οι έλεγχοι πλέον είναι εξονυχιστικοί. Για να δώσει πλέον η τράπεζα δάνειο, θα περνάει από κόσκινο τον υποψήφιο δανειολήπτη. Ενώ περάσαμε την εποχή των παχιών αγελάδων με τη μεγάλη ρευστότητα που οι τράπεζες σε καλούσαν τηλεφωνικά, έλεγε να πάρεις το δάνειό σου, πλέον θα ελέγχουν τα εισοδηματικά του κριτήρια εξονυχιστικά προκειμένου να το εγκρίνουν το δάνειο. Έτσι λοιπόν, αυτονόητο είναι, επειδή έχουμε πολύ μεγάλα δάνεια τα οποία είναι κόκκινα, είναι υπερήμερα, γι' αυτό το λόγο και επειδή έχει περιοριστεί και η ρευστότητα των τραπεζών εξαιτίας των κόκκινων δανείων, πλέον τα δάνεια θα δίνονται με το σταγονόμετρο. Θα ελέγχονται. Το θέμα βέβαια των ελέγχων προς τους δανειολήπτες ήταν μια υποχρέωση που ίσχυε και το προηγούμενο διάστημα. Ωστόσο, οι έλεγχοι δεν ήταν τόσο λεπτομερείς στο παρελθόν. Ήταν μια υποχρέωση που έπρεπε να την εφαρμόσουν. Ακόμα και τότε όταν είχαν πολύ μεγάλη ρευστότητα. Απλά ήταν λάθη του τραπεζικού συστήματος, τα οποία τα παραδέχονται και οι ίδιοι.